Για αρκετή ώρα η κατάσταση εδώ στο κέντρο της Αθήνας ήταν τεταμένη. Είχαμε άγριες επιθέσεις αδιακρίτως από ακραία στοιχεία κατά αλλοδαπών, κατά μεταναστών που κυκλοφορούσαν εκείνη την ώρα στο κέντρο της Αθήνας. Αυτά τα ακραία στοιχεία ήταν μέσα σε διαδήλωση που έγινε σε διαμαρτυρία για το θάνατο του 44χρονου και ξεκίνησε από την Υπήρου και 3η Σεπτεμβρίου, από τη Συμβολή των Οδών Υπήρου και 3η Σεπτεμβρίου. Μόλις ο κύριος όγκος των διαδηλωτών έφτασε μπροστά από το Δημαρχείο της Αθήνας, άρχισαν οι συμπλοκές, οι επιθέσεις κατά μεταναστών. Κάποιοι από τους διαδηλωτές, κάποιοι από αυτά τα ακραία στοιχεία έφτασαν μέχρι την αγορά, μέχρι την Βαρβάκιο αγορά. Εκεί είδαμε να επιτίθονται εμψυχρώς σε μετανάστες, άλλοι έτρεχαν να σωθούν, κάποιοι ήταν αιμόφυλοι. Σύμφωνα με πληροφορίες υπάρχουν 7 μετανάστες οι οποίοι έχουν μεταφερθεί στο νοσοκομείο τραυματισμένοι. 2 από αυτούς είναι περισσότερο σοβαρά τραυματισμένοι. Η κατάσταση είχε ξεφύγει εκτός ελέγχου για αρκετή ώρα, για τουλάχιστον 20 λεπτά της ώρας. Η πορεία από εκεί πέρα έφτασε εδώ μέχρι την 3η Σεπτεμβρίου. Επέστρεψαν δηλαδή ο κύριος όγκος των διαδηλωτών εδώ στην 3η Σεπτεμβρίου και η ένταση συνεχίστηκε στα γύρω στενά στην Αχαρνό και στα γύρω στενά εδώ, γύρω από το σημείο που είχαμε την προχθές τη δολοφονία του 44χρονου. Εντάξει, Γιώργο, παρακολουθείς το θέμα. Θλιβερά είναι αυτά τα οποία βλέπουμε. Βεβαίως δεν φταίνουν αυτοί οι κακόμοιροι άνθρωποι για να πληρώνουν για τους υπόλοιπους. Θα σε ευχαριστήσω πολύ.